Νέο Happy Traveler, νέα ταξίδια, νέες περιπέτειες. Η εκπομπή που σας ταξιδεύει στην Ελλάδα και τον κόσμο και σας κάνει να νιώθετε ότι είστε εδώ μαζί μας. Φύγαμε αεροπορικώς από τη βάση μας στη Θεσσαλονίκη και με απευθείας πτήση πετάμε για Κο. Επιβίβαση με καλή διάθεση και γεμάτη χαρά, όπως κάθε ταξιδιώτης που ξεκινάει για ένα νέο προορισμό. Μετά από περίπου μία ωρίτσα φτάσαμε στην Κο, το νησί του Ιπποκράτη. Η Κος κατοικείται από το 3000 π.Χ. Σύμφωνα με τον Όμηρο, το νησί διαθέτει τόσο πλούσια παραγωγή που θα μπορούσε να θρέψει 200.000 ανθρώπους. Βρίσκεται στο κέντρο των Δωδεκανήσων και είναι το τρίτο μεγαλύτερο σε έκταση νησί αυτών μετά την Κάρπαθο και τη Ρόδο. Φτάσαμε στην Κο! Πρώτο πράγμα που κάνουμε, να πάμε να πάρουμε αμάξι! Η Κος είναι σχετικά μεγάλο νησί και για να την εξερευνήσεις από άκρη σε άκρη χρειάζεσαι μεταφορικό μέσο. Κάποιοι παίρνουν μηχανάκια, κάποιοι παίρνουν γουρούνες, κάποιοι παίρνουν αυτά τα περίεργα μπάγκι. Εμείς όμως πήραμε αμάξι για μεγαλύτερη άνεση και μεγαλύτερη ασφάλεια. Το αεροδρόμιο της Κο βρίσκεται ακριβώς στο κέντρο του νησιού. Η πιο κοντινή κομμόπολη λέγεται Αντιμάχια. Εκεί κοντά βρίσκεται και το επιβλητικό κάστρο της Αντιμάχιας, που αν και δεν είναι ιδιαίτερα γνωστό, είναι πολύ σημαντικό και με πλούσια ιστορία. Το έκτισαν οι Ιωαννίτες υπότες τον 14ο αιώνα και χάρη στην αναστήλωση που έγινε τον 16ο αιώνα μετά από σεισμό, διατηρείται σε πολύ καλή κατάσταση. Αν έρθετε μπορείτε να μπείτε και μέσα, αξίζει, έχει κάτι παλιές εκκλησίες. Εμείς απλά περάσαμε να το θαυμάσουμε απ' έξω. Φεύγουμε τώρα από το κέντρο του νησιού και την περιοχή του αεροδρομίου και πάμε ανατολικά προς την πόλη της Κο, την πρωτεύουσα του νησιού. Πριν γνωρίσουμε περισσότερο την πόλη της Κο, πάμε να τακτοποιηθούμε στο ξενοδοχείο μας. Και τι ξενοδοχείο! Μένουμε στο καλύτερο ξενοδοχείο του νησιού σε εξαιρετικό σημείο στην παραλία Λάμπη. Ένα καταπληκτικό μπουτίκ ξενοδοχείο που ανήκει στο γκρουπ με πολυτελή ξενοδοχεία που έχουμε επισκεφθεί και σε άλλα μέρη της Ελλάδας. Το ξενοδοχείο αυτό αναδείχθηκε από τους χρήστες του TripAdvisor ως ένα από τα 25 καλύτερα ξενοδοχεία της Ελλάδας για το 2016 και βραβεύτηκε ως το καλύτερο luxury boutique spa της Ευρώπης στο World Luxury Spa Awards. Το ξενοδοχείο αυτό μαζί με το βραβευμένο σπα και το εξαίρετο εστιατόριο αποτελεί από μόνο του λόγο για να επισκεφθεί κάποιος την Κο. Αυτό εδώ είναι το δωμάτιό μας. Όχι απλό δωμάτιο, είναι υπερδωμάτιο. Πάρτε μάτι. Αυτό το δωμάτιο λέγεται loft και είναι πρακτικά η σουίτα. Μαζί με τα δωμάτια που έχουν πριβέ πισίνα, είναι τα καλύτερα δωμάτια του ξενοδοχείου. Σε όποιο δωμάτιο όμως και αν μείνεις σε αυτό το ξενοδοχείο, θα περάσεις τέλεια. Εντάξει, δεν υπάρχει αυτό το δωμάτιο. Κοιτάξτε μπαλκόνι, κοιτάξτε θέα, φανταστικό ηλιοβασίλεμα.
Πάμε τώρα μια πρώτη βόλτα στην Κο, την πρωτεύουσα και κεντρικό λιμάνι του νησιού. Είναι χτισμένη στο ανατολικό άκρο του νησιού και είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη στην περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου μετά τη Ρόδο. Ο ήλιος έδισε και πάμε μια βραδινή βολτούλα στην Κο. Η Κος λέγεται και νησί του ποδήλατου επειδή έχει ένα μεγάλο και οργανωμένο δίκτυο ποδηλατόδρομων σε όλο το νησί. Είναι επίσης πολύ εύκολο να βρεις και να νοικιάσεις ένα ποδήλατο. Άρα όταν έρθεις εδώ, πάρε ένα και κάνε μια βόλτα, όπως έκανα κι εγώ. Happy Traveler ποδηλατάδα στην Κο! Ωραία, αφήσαμε λίγο το όχημα. Παρκάρα στη μέση της πλατείας, σαν κύριος. Λοιπόν, κάπου εδώ τελειώνει αυτή η πρώτα απογευματινή και μετά βραδινή βόλτα με το ποδήλατο και τα πόδια. Πάμε τώρα για ξεκούραση. Απόψε θα πάμε στο εστιατόριο του ξενοδοχείου. Είναι φανταστικό. Μπορώ να πω ότι είναι από τα καλύτερα εστιατόρια στο νησί. Το εστιατόριο του ξενοδοχείου προσφέρει μια μοναδική γαστρονομική εμπειρία. Θα μπορούσα άνετα να το χαρακτηρίσω ως το γαστρονομικό παράδεισο της Κο. Πιάτα εκλεπτισμένα και εμπνευσμένα από την τοπική κουζίνα που υπογράφει ο γνωστός και υπερσυμπαθητικός σεφ Γιώργος Γραμματικόπουλος. Όλα τα πιάτα που δοκιμάσαμε ήταν εξαιρετικά. Το highlight όμως ήταν το γλυκό υπερπαραγωγή που έφτιαξε μπροστά στα μάτια μας και συνοδευόταν από μία ιστορία. Την ιστορία ενός μάγειρα που χάθηκε στο δάσος. Όλα τα φαγόσιμα υλικά ήταν μέρος της ιστορίας και το αποτέλεσμα μαγικό και πεντανόστιμο. Και μετά από αυτό το μοναδικό γεύμα, πήγαμε για ξεκούραση. Να γεμίσουμε τις μπαταρίες για την επόμενη φανταστική Happy Traveler ημέρα. Αύριο ξεκινάμε την εξερεύνηση του νησιού. Πάμε εμείς για ύπνο, εσείς ένα μικρό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε λίγο. Στο μεταξύ θα ετοιμάσουμε για να απολαύσουμε έναν αυθεντικό ιταλικό καφέ. Αληθινή γεύση και υπέροχο άρωμα Ιταλίας σε ένα φλιτζάνι. Τα λέμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο Happy Traveler. Βρισκόμαστε στην πανέμορφη Κο και η μέρα μας ξεκινάει στο τέλειο ξενοδοχείο μας. Μπήκαμε στο αμάξι. Πάμε να εξερευνήσουμε την Κο. Πάμε στην νοτιοδυτική πλευρά του νησιού.
Ήρθαμε στην Κέφαλο, στο νοτιοδυτικό άκρο της Σκο. Η Κέφαλος είναι πάνω στο λόφο. Από εδώ φαίνεται ο κάμπος και ο κόλπος της Κεφάλου με τις μεγάλες παραλίες. Φαίνεται και το καμάρι που είναι το λιμάνι της Κεφάλου. Η Κέφαλος ήταν κατά την αρχαιότητα η πρώτη πρωτεύουσα της Σκο και σήμερα έχει περίπου 2.500 μόνιμους κατοίκους. Ώρα για μπισκοτάκι, δεν πάμε πουθενά χωρίς αυτά. Κάθε γεύση είναι πιο τέλεια από την άλλη. Μπήκαμε στο αμάξι και κατευθυνθήκαμε λίγο βορειότερα από την Κέφαλο. Για την ακρίβεια, 5 χιλιόμετρα βόρεια της Κεφάλου βρίσκεται ένας πολύ γνωστός μικρός κόλπος που διαθέτει και μικρό λιμανάκι. Ήρθαμε στο Λιμνιώνα, στη βόρεια πλευρά του δυτικού μέρους του νησιού. Εδώ όταν έχει μελτέμι, έχει πολύ κύμα από την έξω πλευρά. Μέσα είναι ήρεμα, βρίσκουν καταφύγιο οι βάρκες και κάνει πολλοί κόσμος μπάνιο. Φύγαμε από Λιμνιώνα, πάμε τώρα πάλι προς τα πίσω, προς τα ανατολικά της Σκο. Καθώς επιστρέφουμε στην ανατολική πλευρά του νησιού, θα κάνουμε διάφορες στάσεις, να δούμε ωραία μέρη. Και εδώ, τώρα που φυσάει βοριάς, δεν έχει κύμα, αλλά έχει πολύ αέρα. Και αυτό ευνοεί τους windsurfers. Καθώς επιστρέφουμε προς τα ανατολικά, κάνουμε στάση στην περιοχή Άγιος Στέφανος, όπου βρίσκεται και η ομώνυμη βασιλική του Αγίου Στεφάνου. Ο ναός βρίσκεται ανάμεσα στις παραλίες που το καλοκαίρι είναι γεμάτες από κόσμο. Ακριβώς απέναντι από την παραλία βρίσκεται το νησάκι Καστρί με το εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου, προστάτη των ναυτικών. Η βασιλική του Αγίου Στεφάνου είναι ο μεγαλοπρεπέστερος και ο πιο άρτιος διατηρημένος ναός του είδους του στην Γκο. Στην πραγματικότητα δεν είναι μία, αλλά σύμπλεγμα δύο βασιλικών που είναι χτισμένες πάνω στο βράχο. Το θέαμα καταπληκτικό. Είναι σαν μουσείο και παραλία μαζί, 2 σε 1. Αν πάτε καλοκαίρι στην Γκο, να πάτε οπωσδήποτε μια μέρα εκεί για μπάνιο. Αυτό νομίζω από τα πιο όμορφα μέρη στην Γκο. Πίσω μου η βασιλική του Αγίου Στεφάνου, ερείπια. Εκεί το νησάκι με την εκκλησία και τεράστια παραλία. Εμείς τώρα φεύγουμε και πάμε προς το Μαστιχάρι στη βόρεια πλευρά του νησιού για να επισκεφθούμε το μεγαλύτερο water park της Γκο και ένα από τα μεγαλύτερα water park σε ολόκληρη την Ελλάδα. Ήρθαμε
για λίγο δράση, για λίγο φαν. Γιατί Happy Traveler χωρίς φαν δεν γίνεται. Έτοιμοι για δράση! Φύγαμε! Νεροτσουλήθρες υπάρχουν για κάθε γούστο, από πολύ απλές και ήρεμες μέχρι πολύ απότομες και γρήγορες. Εκτός όμως από τις θεϊκές νεροτσουλήθρες υπάρχει και η πισίνα κυμάτων, wave pool, που δημιουργεί τεράστια τεχνητά κύματα. Θέλει προσοχή, αλλά είναι καλή φάση. Το πάρκο αυτό εκτός από τα νεροπαιχνίδια έχει και ζωάκια, λάμα, γαϊδουράκια και ελαφάκια. Τέλειο μέρος. Έρχεσαι και δεν κάνεις μόνο νεροτσουλήθρες. Βλέπεις και τα ζωάκια, αράζεις, ωραίο. Φύγαμε από το water park και πήγαμε λίγο πιο κάτω να δούμε το μαστιχάρι. Είμαστε στο Μαστιχάρι, στη βόρεια πλευρά του νησιού. Εδώ από τη μία έχει τεράστια παραλία με μεγάλα κύματα που κάνουν σερφ και kite surf και από την άλλη λιμανάκι. Υπάρχει ακτοπλοϊκή σύνδεση. Καραβάκι από εδώ πάνε απέναντι στην Κάλυμνο. Κάλυμνο θα πάμε σε άλλο επεισόδιο Happy Traveler. Και τώρα συνεχίζουμε λίγο πιο πέρα να φτάσουμε στο Τιγκάκι. Είμαστε στο Τιγκάκι, πολύ τουριστικό μέρος με τεράστια παραλία στη βόρεια πλευρά του νησιού, αρκετά κοντά στην Κο, την πρωτεύουσα. Εδώ δίπλα έχει μια λιμνοθάλασσα, στην οποία θα πάμε να κάνουμε υπασία. Όχι μέση λιμνοθάλασσα, κάπου εκεί γύρω. Φύγαμε. Αυτή πίσω μου είναι η λιμνοθάλασσα δίπλα στο Τιγκάκι. Έχει στερέψει τώρα επειδή είναι καλοκαίρι και γι' αυτό είναι άσπρη. Φαίνεται το αλάτι. Το φθινόπωρο με τις βροχές θα γεμίσει. Θα γεμίσει και νερό αλλά και φλαμίγκο.
πολύ διαδεδομένη ταξιδιωτική δραστηριότητα στην Κο είναι η υπασία. Εμείς βρήκαμε τη φάρμα με τα άλογα δίπλα στις αλικές που έχει εξαιρετικά άλογα και πολύ έμπειρους οδηγούς. Μάθαμε ότι οι πιο έμπειροι λάτρεις της υπασίας που θα έρθουν διακοπές στην Κο από το εξωτερικό θα έρθουν εδώ και συνήθως έχουν το αγαπημένο τους άλογο. Εγώ πήρα αυτόν τον άσπρο κούκλο που είναι και ιδιαίτερα ήρεμος, ιδανικός αν είστε αρχάρι. Έτοιμος. Πάμε για υπασία. Η υπασία σε φυσικό περιβάλλον και ειδικά δίπλα στη θάλασσα ήταν από τις πιο τέλειες εμπειρίες αυτού του ταξιδιού. Όταν είσαι πάνω στο άλογο, νιώθεις πως έρχεσαι λίγο πιο κοντά στη φύση, ειδικά όταν καλπάζεις σε αυτή. Τέλεια εμπειρία. Υπασία δίπλα στη θάλασσα. Εκεί που σκάει το κύμα. Οδηγούμε παράλληλα με τη λιμνοθάλασσα. Μας αρέσει να το κάνουμε αυτό, να ταξιδεύουμε. Να χανόμαστε λίγο. Βασικά δεν χρειάζεται να πηγαίνεις πάντα από τον κεντρικό δρόμο που φτάνεις πιο γρήγορα. Κάνεις μια μικρή παράκαμψη, λίγο παραπάνω ώρα, αλλά βλέπεις και κάτι παραπάνω. Και τώρα θα πάμε στην ορεινή Κο. Ανηφορίζουμε στις πλαγιές του ψηλότερου βουνού στο νησί. Το όρος Δίκαιος, γνωστός στους αρχαίους ως Ορομέδων, Ορίων ή Δίκαιων, είναι το ψηλότερο βουνό της Κο, με υψόμετρο 846 μέτρα. Αν είστε λάτρεις της πεζοπορίας, υπάρχει ένα μονοπάτι που οδηγεί στην κορυφή, που έχει ένα τεράστιο σταυρό. Από το κεντρικό δρόμο που πάει προς αεροδρόμιο, κόβουμε μέσα προς τα νότια και πάμε στα πανέμορφα ορεινά χωριά του νησιού. Στρίβουμε λοιπόν προς το βουνό και αφήνουμε πίσω μας την όμορφη λιμνούλα με τις πάπιες. Πρώτα συναντάμε το νέο πηλί με τον οικισμό και λίγο πιο πάνω βρίσκεται το παλιό πηλί με τα ερείπια του Κάσου στην κορυφή του λόφου και το γραφικό εκκλησάκι του Αγίου Βασιλείου ακριβώς από κάτω. Ωραίο μέρος για να περάσεις και να δεις. Συνεχίζοντας τον δρόμο, ανεβαίνοντας το όρο Δίκαιος, φτάνουμε στο τελευταίο και πιο ψηλό χωριό του νησιού, την πανέμορφη Ζιά. Η Ζιά είναι ιδιαίτερα δημοφιλής και τουριστική. Έχει πολλές καλές ταβέρνες και πολύ καλό φαγητό. Έχει επίσης μια υπέροχη πλατεία με πολλά μαγαζάκια στα οποία θα βρεις παραδοσιακά προϊόντα και τουριστικά είδη. Ήρθαμε στη Ζιά, ένα από τα πιο γραφικά χωριά του νησιού. Είναι πάνω στο βουνό και βλέπεις τέλειο ηλιοβασίλεμα από εδώ. Εδώ έχει το τέλειο μπαλκόνι. Κοιτάξτε πόσος κόσμος έχει μαζευτεί για να δει το ηλιοβασίλεμα. Το διάσημο ποτό, παύλα αναψυκτικό του νησιού, είναι η κανελάδα.
κανελάδα. Το χρώμα είναι φυσικό, το ξύδο της κανέλας. Την κανελάδα τη διαλύεις με νερό και την πίνεις. Γεια μας! Ωραίο! Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Εσείς για την ώρα ακολουθήστε με σε Facebook, Twitter και Instagram. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube και αν σας έπιασε λιγούρα, τσιμπήστε ένα snack. Εμείς χτυπάμε αγαπημένο ελληνικό μπισκοτάκι που ταξιδεύει μαζί μας παντού. Τα λέμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο Happy Traveler στην αγαπημένη Κο, το τρίτο μεγαλύτερο νησί των Δωδεκανήσων μέχρι τώρα μας έχει γοητεύσει. Μια νέα μέρα ξεκινάει στο υπερξενοδοχείο μας που έχει ψηφιστεί ως ένα από τα 25 καλύτερα ξενοδοχεία της Ελλάδας. Κάτσαμε να φάμε πρωινό και το πρωινό εδώ κυριολεκτικά τα σπάει. Φανταστικό, δεν είναι μόνο η τεράστια ποικιλία, αλλά είναι και πολύ καλή ποιότητα. Δεν έχω λόγια. Παίρνουμε ενέργεια και ξεκινάμε μια φανταστική μέρα στην Κο. Μετά το πρωινό πάμε στην πόλη της Κο. Σήμερα θα κάνουμε μια πιο τουριστική και ιστορική περιήγηση στα πιο σημαντικά αξιοθέατα της πόλης. Ο Ιπποκράτης, ο πατέρας ιατρικής, καταγόταν από την Κο. Λέγεται ότι κάτω από αυτό το πλάτανο δίδασκε τους μαθητές του. Γι' αυτό και λέγεται πλάτανος Ιπποκράτη. Είναι τόσο μεγάλος και παλιός που θέλει ποστιλώματα για να μην πέσει. Είμαστε πρακτικά μέσα στην πόλη της Κο, λίγο έξω, πίσω από το κάστρο και από την ανατολική πλευρά της πόλης και έχουμε αυτό το φανταστικό Ρωμαϊκό Οδείο. Το Ρωμαϊκό Οδείο είναι από τα πιο σπουδαία δημόσια οικοδομήματα της αρχαίας πόλης της Κο. Το οδείο κατασκευάστηκε τον 1ο με 2ο αιώνα μετά Χριστόν και προοριζόταν για τη διεξαγωγή μουσικών αγώνων, συγκεντρώσεις του Δήμου και άλλες εκδηλώσεις. Σειρά έχει τώρα η επίσκεψη στο επιβλητικό κάστρο της Κο, γνωστότερο ως κάστρο της Νερατζιάς, που αποτελεί το πιο σημαντικό σκέλος της ποτικής οχύρωσης που κατασκεύασαν οι Ιωαννίτες υπότες στα τέλη του 14ου αιώνα. Στα τέλη του 14ου και στις αρχές του 15ου αιώνα, η Κο πυκνοφυτεύτηκε με νερατζιές και λεμονιές, γι' αυτό και ονομάστηκε Νερατζιά και το κάστρο της Κάστρο της Νερατζιάς.
κάστρο αποτελείται από δύο οχυρωμένους περίβολους, ο εσωτερικός είναι προγενέστερος. Έχει ορθογώνιο σχήμα και στις γωνίες του πλαισιώνεται από 4 ψηλούς πύργους. Εδώ είμαστε στο βορειοανατολικό πύργο που χτίστηκε το 1506. Είμαστε ακριβώς στην άκρη του λιμανιού. Εδώ απ' έξω συνήθως αράζουν τα κρουαζιερόπλοια. Και μετά το κάστρο θα πάμε 4 χιλιόμετρα νότιο-δυτικά της πόλης για να επισκεφθούμε το Ασκληπείο της Κο. Το Ασκληπείο της Κο, του οποίου τα σωζόμενα ερείπια χρονολογούνται μετά τον 4ο αιώνα π.Χ., βρίσκεται νοτιοδυτικά της σημερινής πόλης της Κο σε απόσταση περίπου 4 χιλιόμετρων. Αποτελεί το σπουδαιότερο αρχαιολογικό μνημείο του νησιού, αλλά και ένα από τα πιο φημισμένα ασκληπεία της αρχαιότητας. Το Ασκληπείο είναι χτισμένο σε φανταστικό μέρος, πάνω στο λόφο, μέσα στο δάσος και έχει καταπληκτική θέα. Βλέπει κάτω τη θάλασσα και τα μικρασιατικά παράλια. Η ανακάλυψη του Ασκληπείου έγινε το 1902 από τον Γερμανό αρχαιολόγο Ρούντολφ Χέρζογκ και τον Κύο ιστοριοδίφη Ιάκωβο Ζαράφτη, ο οποίος μάλιστα υπολόγισε και υπέδειξε την ορθή θέση του ιερού. Στους αρχαίους χρόνους αποτελούσε χώρο λατρείας του Ασκληπιού και χώρο θεραπείας αλλά και διδασκαλίας της ιατρικής. Εδώ δίδαξε ο Ιπποκράτης, ένας από τους σημαντικότερους εκπροσώπους της ιατρικής κατά την αρχαιότητα, στη σχολή που ίδρυσε ο ίδιος στο χώρο του Ασκληπείου. Σε αντίθεση με το ιερό του Ασκληπιού στην Επίδαυρο, στην Κο αναπτύχθηκε ιδιαίτερα η επιστημονική ιατρική. Και μετά το Ασκληπείο μπήκαμε στο αμάξι και κατευθυνθήκαμε προς το κέντρο του νησιού για να επισκεφθούμε τον κήπο του Ιπποκράτη. Ένα πολιτιστικό κέντρο στο οποίο μπορούμε να μάθουμε πληροφορίες για τη ζωή των αρχαίων Ελλήνων την εποχή του Ιπποκράτη. Εδώ μας υποδέχθηκε η Γιούλη που με καλή διάθεση και χαμόγελο μας ξενάγησε στο χώρο. Λοιπόν, είμαστε εδώ με την Γιούλη στον κήπο του Ιπποκράτη και ήρθαμε να δούμε αυτό το φανταστικό μέρος. Γιούλη, για πες μας λίγο, τι είναι ο κήπος του Ιπποκράτη? Λοιπόν, ο κήπος του Ιπποκράτη είναι πολιτιστικό κέντρο, είναι διάγωνο από την οικογένειά μου και εδώ έχουμε αναπαραστήσει τον τρόπο ζωής στον 5ο αιώνα, την εποχή του Ιπποκράτη. Οπότε ο κόσμος βλέπει το πώς ζούσαν οι αρχαίοι Έλληνες, πού μαζευόντουσαν οι φιλόσοφοι, πώς ζούσαν οι γυναίκες, το θέατρο, έχουμε βοτανικό κήπο, που τα περισσότερα από τα βότανα που έχουμε μέσα είναι αυτά που χρησιμοποιούσαν εκείνη την εποχή. Και εδώ σε αυτό το χώρο έχουμε 3 μουσεία. Ωραία, τέλεια. Φανταστικό ακούγεται. Λοιπόν, εγώ λέω να πάμε να κάνουμε μια βόλτα να δούμε τον κήπο του Ιπποκράτη. Είναι κήπος και οίκος, Είναι και κήπος και οίκος. Ναι. Οίκος αρχαίων, κήπος του Ιπποκράτη. Καλά το λέω? Ναι. Τέλεια. Πάμε. Πάμε.
Ωραία ήταν, να έρθετε κι εσείς στον κήπο του Ιπποκράτη όταν βρεθείτε στην Κο. Φεύγουμε τώρα. Και μετά από αυτή την ιδιαίτερη επίσκεψη στον κήπο του Ιπποκράτη, φύγαμε και πήγαμε στην εντελώς ανατολική άκρη του νησιού, σε μια από τις πιο ξεχωριστές παραλίες της Κο, η οποία κρύβει και μια ιδιαιτερότητα. Ο λόγος για τα Θερμά. Μια παραλία κάτω από θεόρατα κάθετα βράχια που φημίζεται για την άγρια ομορφιά της, αλλά και τα ιαματικά νερά της. Φτάσαμε στα Θέρμα, στην παραλία. Είναι και οργανωμένη παραλία, έχει ξαπλώστρες με ομπρέλες. Αλλά εκεί είναι το καλό. Έχει ένα σημείο που βγαίνει το νερό από το βουνό. Το νερό που βγαίνει από το βουνό είναι ζεστό και περιέχει ιχνοστοιχεία όπως κάλιο, νάτριο, ασβέστιο, μαγνήσιο και θείο. Θεωρείται ιαματικό και ιδανικό για τη θεραπεία ρευματικών παθήσεων, αρθρίτιδας και άλλων προβλημάτων υγείας. Ωραία είναι ζεστά και μυρίζει λίγο το θιάφι. Αλλά μπαίνεις και δεν θες να βγεις. Βγαίνουν και φυσαλίδες από μέσα. Δεν ξέρω αν φαίνονται. Σε γαργαλάνε φυσαλίδες που βγαίνουν από μέσα. Φύγαμε και από εδώ, αφήνουμε πίσω μας τα Θερμά. Καθώς το ταξίδι αυτό φτάνει στο τέλος του, να πούμε ότι σε άλλο ξεχωριστό επεισόδιο θα δείτε την επίσκεψή μας στην Καρδάμαινα που βρίσκεται στη νότια πλευρά της Κο. Από εκεί θα πάρουμε καραβάκι και θα πάμε στην Ίσυρο, το πανέμορφο αυτό νησάκι με το εκπληκτικό ηφαίστειο και τη μοναδική σε ομορφιάς μονή της Παναγίας Σπηλιανής πάνω στο βράχο. Αυτά θα τα δείτε σε άλλο Happy Traveler αυτή τη σεζόν. Για την ώρα πάμε στο αεροδρόμιο και επιστρέφουμε Θεσσαλονίκη και δίνουμε ραντεβού για το επόμενο επεισόδιο. Εσείς τώρα βρείτε με σε Twitter και Instagram για να δείτε πού ταξιδεύουμε και να μας στείλετε χαιρετίσματα και σχόλια για αυτό το επεισόδιο που μόλις είδατε. Και επίσης βρείτε μας στο Facebook, γιατί εκεί κάνουμε διαγωνισμούς στους οποίους μπορείτε να πάρετε μέρος δωρεάν. Αυτά για τώρα, πάμε στο αεροδρόμιο. Φεύγουμε! Τελειώσαμε! Αποχαιρετούμε την πανέμορφη Κο! Μπορώ να πω ότι αυτό το επεισόδιό μας ήταν φανταστικό! Ο Γιάννης εδώ πέρα και η Έμι και ο Γιάννης. Ευχαριστούμε για την φιλοξενία εδώ. Από εδώ ελέγχετε τον αέριο χώρο, Τον αέριο χώρο σωστά στην Κο και πέριξ αυτής περίπου στα 20 μίλια γύρω. Ωραία, έχει κίνηση? Έχει βέβαια, ναι. Η κίνηση κρατιέται σε ικανοποιητικά επίπεδα. Και από εδώ είναι το καλύτερο μέρος για να βλέπεις απογείωση και προσγείωση αεροπλάνων. Προσγείωση, απογείωση αεροπλάνων και τα γύρω νησιά βέβαια, την Ίσυρο, την Τήλο, την Κάλυμνο. Ωραία, τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή δύναμη, καλή δουλειά. Και ήρθε κάποια στιγμή και η δική μας ώρα για να μπούμε στο αεροπλάνο και να ταξιδέψουμε.
Πετάμε με απευθείας πτήση από Κόγια Θεσσαλονίκη. Αυτή η πτήση υπάρχει όλο το χρόνο. Φεύγουμε. Το ταξίδι της επιστροφής πάντα είναι μελαγχολικό. Πάντα μας κάνει να αναπολούμε τις όμορφες στιγμές που ζήσαμε σε αυτό το ταξίδι και πάντα μας κάνει να ανυπομονούμε πότε θα έρθει η ώρα για να φύγουμε για το επόμενο ταξίδι. Εμείς κλείνοντας, απλά ελπίζουμε ότι καταφέραμε να σας κάνουμε να νιώσετε ότι είστε μαζί μας στην πανέμορφη Κο. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!